την νομαρχία εκπροσωπούν η νομαρχιακή σύμβουλη κύριε Ηλιακόπουλος και Παπα-Κωνσταντίνου. Επίσης, την εκδήλωσή μας τιμά ο Δήμαρχος Βαρδουσίου κ. Βασίλης Γρηγοράκης, ο Αντιδήμαρχος κ. Τριαντάφυλλος Τριανταφύλλου και η Δημοτική Σύμβουλη του Δήμου Βαρδοσίων. Επίσης, τιμούν με την παρουσία τους δύο εξέχοντα στελέχη, πρώην στελέχη βέβαια του στρατού, ο κ. Καπουδάκης, πρώην υπαρχηγός ΓΕΣ, αντιστράτηγος, και ο κ. Παπαθανασίου Περικλής, οι οποίοι συνδέονται με προσωπική φιλία με τον μεγάλο δωρετή μας, τον Γιώργο Ανδρεόπουλο. Παρακαλώ τον κύριο Ανδρεόπουλο να κόψει την ταινία για να αρχίσουμε την τελετή. Των αιώνων. Αμήν. Ο Θεός των πατέρων ημών, οποίον να είμαι θύμων, κατά την συνεπίοικιαν, μη αποστήσεις το έλεος σου αφήμων, αλλά τες αυτόν οικεσίες, εν ειρήνη κυβέρνησον την ζωήν ημών. Δόξα Πατρί και Υιό και Αγίο Πνεύματι, και νυν και αεί και εις αιώνας των αιώνων. Αμήν. Παναγία Θεοτόη και Παρθένε, των χειρών ημών τα έργα κατευθυνών, και συγχώρησιν των θεσμάτων ημών έτησε, εν το ψάλι μας των αγγέλων των ύμνων. Ελέησον ημάς. Άγιος ο Θεός, Άγιος ισχυρός, Άγιος αθάνατος, ελέησον ημάς. Σε υπέροχα ευχαριστώ. Ο παντός αδελφού, ατάκτος περιπατούντος, και μη κατά την παράδοση, την παρέλαβον παρημών. Αυτοί γαρίδατε πως δε μιμήστε ημάς, ότι ου κοιτακτήσαμεν εν ημίν, όμεν γαρτίνας, περιπατούντας εν ημίν, ατάκτος, μηδέν εργαζομένους, αλλά περιεργαζομένους. Της δε τιούτης παραγγέλλομεν και παρακαλούμεν δια του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, είναι με της ησυχίας εργαζόμενοι τον εαυτόν άρτον εστίωσιν. Αυτός δε ο Κύριος της ειρήνης δοήμην, την ειρήνην δια παντός εν παντή τρόπο. Ο Κύριος μετά πάντων ημών. Ειρήνηση των αγνός κοντή. Αλληλούια, αλληλούια, αλληλούια. Σοφία ορθή ακούσομεν το Αγίου Ευαγγελίου. Είδε Διοκλία εστώτα παρά την λίμνη. Είδε αλληλείς από πάντες επ' αυτόν απέπλυναν τα δίκτυα. Εμπόντε εις εξ αυτών των πλοίων, εις εκ του Σίμωνος, ρώτησαν αυτόν από της γης επ'
ανέφερε εκ νεκρών θάνατο να το πετύσουν και της μνήμης ζωή χαρισάμενος. Τους ανέφερε εκ νεκρών θάνατο να το πετύσουν και της μνήμης ζωή χαρισάμενος. Χριστός ανέφερε εκ νεκρών θάνατο του πατήσες και της μνήμης ζωή. Ευθορεθήνε και συγχωρηθήνε τα σπιχάς των δούλων σου. Ελέησον ημάς ο Θεός κατ' το μεγαλειώσον δεομεθά σου υπάκουσον και ελέησον. Έτσι δεόμες Μιχαήλ και υπέρ του συγχωρηθήνε αυτών παμπλημένοι με οικουσιών και ακούσιων. Όπως Κύριος ο Θεός τα ψυχάς αυτών εν θα ειδεί και αναπαύονται, τα ελέη του Θεού την βασιλεία των ουρανών και άφηση των παραυτών μαρτιών, παρά Χριστό το αθανάτο βασιλεί και θεομονετισόμεθα, του Κύριου δεηθόμεν, ο Θεός των πνευμάτων και πάση σαρκός, ο των θάνατων καταπατήσας, των διάβολων καταργήσας και ζωή του κόσμου στερισάμενος, αυτός Κύριε ανάπαυσον, τα ψυχάς των κεκειμένων δούλους του Κωνσταντίνου και Μιχαήλ, και τάξουν αυτούς εν τόπο φωτεινό, εν τόπο χλωερό, εν τόπο αναψύξεως, εν θα απέδρα οδύν νύχτη εξεναγμός. Παναμάτημα του παραυτών πραξέν, εν λόγω, η έργο, η διανία, ως αγαθός και φιλάνθρωπος σε συγχώρησον. Και αγαθόν και ζωπιό αυτού πνεύματι, και αεί και εις τους αιώνας των αιώνων. Δόξα σοι Θεός ηλπίσμον δόξα σοι, ο και νεκρών και ζώντων την εξουσίαν έχων, ως αθάνατο βασιλεύ και αναστάσεις εκ νεκρών, Χριστός ο αληθινός Θεός ημών. Παρακαλώ, 1 λεπτού σιγή. Παρακαλείται η πρόεδρος του συλλόγου μας, η κυρία Γιώτα Τσακατούρα, να μιλήσει. Θα μου επιτρέψετε να σας προσφωνήσω όλους, φίλες και φίλοι. Αγαπητοί Ούρσουλα και Γιώργο. Από μικρό και απάφωτο πουλάκι στα βαραγιτέ μου, παίρνεις κορμί με τον καιρό και δύναμη και αγέρα. Και απλώνεις πήγες στα φτερά και σπιθαμές στα νύχια. Και μες στα σύννεφα πετάς, μες στα βουνά νεμίζεις. Θέλω τα ψήλου να ανεβώ, να ράξω θελαϊτέ μου. Μες στην παλιά μου κατοικιά, στην πρώτη τη φωλιά μου. Θέλω να ράξω στα βουνά, θέλω να ζάω για σένα. Παρακαλώ σας σταυραϊτέ, για χαμηλώσω λίγο.
και δώσ' μου τα σφαιρούγες σου και πάρε με μαζί σου. Πάρε με απάνω στα βουνά, τι θα με φάει ο κάμπος. Αυτούς τους στίχους έγραψε ο ποιητής του βουνού και της στάνης, ο Κώστας ο Κρυστάλλης, υμνώντας το ελεύθερο, υπερήφανο δυνατό πουλί, τον Αϊτό. Είναι το μόνο πουλί που μπορεί να εκφράσει την ψυχή του Ρουμελιώτη. Το Ρουμελιώτη, τον άνθρωπο που ζει και σκέπτεται ελεύθερα, που αγάπησε τα βουνά, τα τρεχούμενα νερά, το χιόνι, τα έλατα, τα πλατάνια, τη φύση. Τον άνθρωπο όπου κι αν πάει θα γυρίσει πάλι στην πρώτη του φωλιά, να ράξει, να ξαπλώσει πάνω στα πλατανόφυλλα, στις κούπες των ελάτων, να περπατήσει στις λογιές, να ακούσει τα κυπριά των κοπαδιών, να ζήσει πάλι τις νιώτες ιστορίες. Πριν από μερικά χρόνια, ένας Ρουμελιώτης αλπογορείτης, ο Γιώργος Ανδρεόπουλος, ο μεγάλος ευεργέτης του χωριού μας, πέταξε με τα νενικά του ελεύθερα υπερήφανα φτερά σε μια άλλη ήπειρο, την Αμερική. Εκεί όλα τα χρόνια βρισκόταν μόνο σωματικά, γιατί ψυχικά βρισκόταν κάτω από το βλαχοβούνι, το αλποχώρι. Και αυτό το απέδειξε με την πρώτη ευκαιρία. Αφού καταξιώθηκε εκεί ως επιστήμονας, ως ζωγράφος και ως επιχειρηματίας, επέστρεψε στον τόπο καταγωγής και μαζί με τη σύντροφό του την Ούρσουλα έφτιαξαν αυτή την πετρόκτιστη πλατεία που βρισκόμαστε τώρα. Πραγματικό στολίδι του χωριού μας. Με το γλυπτό, το χρυσαετό των Βαρδουσίων. Έργο του γλύπτη Κουγιουμτζή, που μας θυμάμαι την παρουσία του σήμερα, στη μνήμη του πατέρα του Κώστα Ανδρεόπουλου και του παιδιού του Μιχαήλ. Το ΔΣ του συλλόγου μας, καθώς και όλο το χωριό, σας έχει ανακηρύξει μεγάλους ευεργέτες. Και πάντοτε τα αγαπημένα σας πρόσωπα, που είναι και δικά μας, θα μνημονεύονται στις επιμνημόσυνες δεήσεις μας. Ούρσουλα και Γιώργο, μεγάλοι ευεργέτες του χωριού μας. Ένα ευχαριστώ σε εσάς δεν είναι τίποτα, αλλά αυτή την ώρα θέλουμε εκ μέρους όλων μας να σας πω ότι τα αισθήματα είναι αμοιβαία και πως στο μέλλον θα μας δοθεί ευκαιρία να σας αποδείξουμε την αγάπη μας. Σας ευχόμαστε γρήγορα να αποκτήσετε και μια δική σας ζεστή γωνιά στο χωριό μας για να σας έχουμε περισσότερο καιρό κοντά μας. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ ό,τι έχετε κάνει για μας και σας θέλουμε πάντοτε εδώ. Ευχαριστώ πολύ. Κύριος Γιώργος Ανδρεόπουλος. Με μεγάλη χαρά και συγκίνηση κάναμε τα εγγένεια αυτής της πλατείας σήμερα. Το Ίδρυμα Ανδρεοπούλου, το οποίο έχτισε την πλατεία, σε μνήμη του πατέρα μου και του γιου μου Μιχάλη, αλλά με αυτή την ωραία ημέρα εδώ στο Αλποχώρι, με όλους τους διακεκριμένους επισκέπτες, ο σκοπός του Ιδρύματος είναι για καλλιτεχνικούς λόγους, είναι για προώθηση των εργών, των τεχνών, των γραμμάτων, και νομίζω στο μέλλον, άμα το χωριό χρειάζεται τη χρήση του Ιδρύματος, μπορεί να χρησιμοποιήσει και πάλι. Επίσης, ήθελα να πω ότι επιλέξαμε σαν θέμα της πλατείας τον Αϊτό για δύο κυρίως λόγους. Πρώτον, επειδή έχει κάποια λαογραφική ιστορία και φυσική ιστορία για τον τόπο εδώ πέρα. Επίσης, μας υποδεικνύει και για το μέλλον, ποιο είναι το μέλλον αυτών των χωριών,
για την προστασία του περιβάλλοντος και όλα τα ωραία πράγματα που πρέπει να κάνουμε για να μην εξαλειφθεί και αυτός ο αετός από αυτή την περιοχή. Ευχαριστούμε τους διακεκριμένους επισκέπτες, το φίλο μου και συμμαχτή Αντιστράτηγο Κακουδάκη, Περικλή Παπαθανασίου, τον κύριο Βουλευτή, τον κύριο Δήμαρχο. Θέλω να ευχαριστήσω επίσης τον γλύπτη, τον Παύλο τον Κουγιουψή, ο οποίος έκανε μια αρίστη δουλειά. Επίσης θέλω να ευχαριστήσω τον Αλέκο Κωστόπουλο, ο οποίος σχεδίασε την πλατεία, σαν αρχιτέκτο. Την πρόεδρο του Συλλόγου των Αποχωρητών, Λιώτα Τσακατούρα, τα μέλη του Συμβουλίου και όλους τους αποχωρητές που βοήθησαν τέλος πάντων να μπορέσουμε να περατώσουμε αυτό το έργο. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο βουλευτής του νομού μας, κύριος Δημήτρης Θάνος. Φίλες και φίλοι, συμπατριώτες και συμπατριώτισσες, θέλω πρώτα απ' όλα να ευχαριστήσω τον κύριο Ανδρεόπουλο και τη σύζυγό του, αλλά και όλους εσάς για την μεγάλη χαρά και κυρίως την τιμή που μου κάνετε να με καλέσετε για να βρεθώ κοντά σας σε αυτή την πολύ όμορφη, τη συγκινητική και με πολλούς συμβολισμούς εκδήλωση. Μία εκδήλωση που έχει ως περιεχόμενο την προσφορά, τη θέληση για δημιουργία ενός εκλεκτού συμπατριώτη, μία πράξη υψηλών συμβολισμών σε μία εποχή ατομισμού και ιδιοτέλειας που πρέπει να παραδειγματίζει όλους μας και να μας πείθει ότι στη ζωή μας μπορούν να υπάρχουν δρόμοι που να καθορίζονται από ανώτερους στόχους και ανώτερους σκοπούς. Μία εκδήλωση που με την συμμετοχή σας δείχνει ότι αυτός ο τόπος, αυτός ο λαός ξέρει να αναγνωρίζει και να εκτιμά την προσφορά. Και ακόμα μας πείθει ότι όλοι έχουμε το μεράκι και το πάθος να δούμε αυτό τον τόπο, τα άγια χώματα που γεννηθήκαμε, να βαδίσουν στο δρόμο της δημιουργίας, της ανάπτυξης και της ευημερίας. Μία εκδήλωση που νομίζω δημιουργεί σε όλους μας την αισιοδοξία και την ελπίδα και τη βάσιμη πεποίθηση ότι με τη συμμετοχή όλων, πολιτείας και πολιτών, μπορούμε να δημιουργήσουμε μια καλύτερη πατρίδα και να παραδώσουμε στις επόμενες γενιές κάτι καλύτερο από αυτό που κληρονομήσαμε. Θέλω να ευχηθώ σε όλους να είστε καλά. Και σε εσάς, κύριε Ανδρεόπουλο, και στη σύζυγό σας, θέλω να ευχηθώ να είστε πάντα υγιείς και η ψυχή σας να φτεριογίζει πάντα με τη δύναμη του χρυσαϊτού των Βαρδουσίων. Να είστε βέβαιος ότι η πράξη σας μας παραδειγματίζει όλους. Ευχαριστώ. Ο Δήμαρχος Βαρδουσίων. Σας εύχομαι καταρχήν χρόνια πολλά και καλό μήνα. Ο τόπος που σε δύσκολες στιγμές διώχνει τα παιδιά του, ο ίδιος θα καλεί και πάλι στις δυσκολίες και αυτά χωρίς πίκρα και προσωπικούς ενδιασμούς ανταποκρίνονται. Είναι τιμή και παράδειγμα προς μίμηση τέτοιες προσφορές. Εδώ οποιοδήποτε λόγια ακούγονται τυπικά και λίγα. Η πλατεία πράξη θα θυμίζει πάντα το πέρτατο χρέος όλων. Αγάπη στον τόπο με λίγα και έργα, με λόγια και έργα, μικρά και μεγάλα. Δεν είναι απαραίτητο όλοι να δίνουμε εκατομμύρια. Δεν μπορούμε άλλωστε. Όμως το ενδιαφέρον δείχνεται κι αλλιώς. Με την Ομόνοια κυρίως. Και αυτό εσείς με το δικό σας δυναμικό σύλλογο το πετύχατε.
Δεν φοβούμαστε για το μέλλον με τέτοιους πατριώτες. Εύχομαι να έχετε πάντα υγεία και δημιουργικότητα. Ευχαριστώ. Ο αντιστράτηγος πρώην αρχιυπαρχηγός Οικίας κ. Καπουδάκης. Ένας κριτικός από τα αστερούσια όρη της Κρήτης βρίσκεται σήμερα στο Αλποχώρι, στα βαρδούσια όρη. Και ήταν η πρώτη φορά που από χθες βρίσκομαι σε αυτή την περιοχή. Δεν είχα σκοπό να μιλήσω. Άλλωστε οι προλαλήσαντες τα είπαν γλαφυρά και ωραιότατα και έδωσαν τη διάσταση τόσο ο κύριος βουλευτής όσο και η πρόεδρος του Συλλόγου με πολύ ωραία λόγια την σημασία και την έννοια που έχει αυτή η εκδήλωση σήμερα. Ωστόσο, μία φιλία που με συνδέει με τον κύριο Γεώργιο Ανδρεόπουλο ή το γνωστό σας όπως τον φωνάζετε Γιώργο. Το χαμόγελο το δικό σας, το αγκάλιασμα αυτών των 2 ημερών που ένιωσα, που μετέφερε όλη την κριτική λεβεδιά σε αυτή την περιοχή και έτσι η ρημελιώτικη λεβεδιά αποδεικνύεται ότι είναι ανώτερη. Και πολύ εύκολα κανείς θα πει, αν δεν ήταν κριτικός θα ήθελε να είναι ρημελιώτης. Και νιώθω αληθινή χαρά, διότι μου δίνεται η ευκαιρία η παρουσία μου σήμερα εδώ στο χωριό να συμπίπτει με αυτή την θεάρεστη πράξη, την ωραία πράξη την οποία επετέλεσε ο φίλτατος συμμαθητής μου από τις ένοπλες δυνάμεις μέχρι και σήμερα επί 42 συναπτά έτη. Και αυτό μου δίνει πραγματικώς ένα ψυχικό ανέβασμα και ένα ψυχικό αναβάπτισμα, διότι εκτός από εμένα που είμαι φίλος του τόσα χρόνια, παρευρίσκονται και εδώ άλλοι εκλεκτοί φίλοι οι οποίοι δεν μνημονεύτηκαν, όπως είναι ο δικηγόρος πρωτόγερος Αριστοτέλης, ο οποίος είναι από κοντά στον κύριο Ανδρεόπουλο σε όλα τα θέματα νομικής φύσεως, ο κύριος Μπαμπάκος από το διπλανό χωριό και πολλοί άλλοι που δεν μπορώ να τους μνημονεύσω αυτή τη στιγμή. Ο κύριος Ανδρεόπουλος, όπως γνωρίζετε πολύ καλύτερα, γενικά βέβαια εσείς, είναι σήμερα μια καταξιωμένη προσωπικότητα στις Ηνωμένες Πολιτείες της Αμερικής. Και ως επιστήμονας, και ως καλλιτέχνης, και ως επιχειρηματίας, αλλά και ως άνθρωπος. Διότι γαλουχήθηκε μέσα στη ρουμελιώτικη γη και αυτή η ψυχική σύνδεσμη τον φέρνει τόσο κοντά μαζί σας. Και σε αυτό πρέπει να προσθεθεί και η μεγαλοψυχία και η γενεοδορία της συζύγου του, της κυρίας Ούρσουλα Ανδρεοπούλου, η οποία, και είναι προς τιμήν όλων σας, αγάπησε την περιοχή τόσο πολύ ώστε από καθολική βαφτίστηκε χριστιανή Ορθόδοξη και φέρει σήμερα το όνομα Ειρήνη, το οποίο μνημόνευσαν και οι εδεσιμότατοι στην τελετουργική πράξη που έγινε προλίγου. Αυτό νομίζω την τιμά ιδιαίτερα και αυτό απαλύνει και την κριτική λεβεδιά ότι μπορείτε εσείς οι ρουμελιώτες να αφομοιώνετε όχι μόνο κριτικούς αλλά ακόμη και Αμερικάνους. Νιώθω πραγματικώς συγκίνηση και θέλω να ευχηθώ σε όλους εσάς να ζείτε με τη μεγαλοσύνη αυτήν που έχει ο κύριος Ανδρεόπουλος και την προτροπή ότι όσο θα πολλαπλασιάζεται ο πληθυσμός του χωριού και θα αναγκαιούν περισσότερες πλατείες, κατά την προσωπική επαφή που είχα με τον κύριο Ανδρεόπουλο θα επεκτείνονται και τα έργα για να ζει ευχάριστα ο πληθυσμός του χωριού σας. Συγχαρητήρια αξίζουν και στο Σύλλογο των Απλοχωρητών, στην Πρόεδρο, στο Διοικητικό Συμβούλιο, διότι με τόσο επιμέλεια και με τόση φροντίδα αγκάλιασαν όλη αυτή την εκδήλωση. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ και θα μείνει αξέχαστη αυτή η ημέρα, η οποία θα αποτελεί ένα φωτοδότη αετό να μπορεί
να τον επαναλαμβάνει ή οσδήποτε άλλος από την περιοχή σας. Ευχαριστώ πάρα πολύ και θα σας θυμάμαι πάντοτε όλους με ιδιαίτερη χαρά. Ευχαριστώ πολύ. Ακούστε παρακαλώ, πρώτα παρακαλούμε να μην απομακρυνθείτε. Όλοι είσαστε καλεσμένοι στο γεύμα που θα ακολουθήσει, προσφορά του κυρίου Γιώργου Ανδρεόπουλου. Και δεύτερον, θα παρακαλούσα να διευκολύνετε αυτούς που θα μας εξυπηρετήσουν για να στρώσουν τραπέζια. Λοιπόν, θα ήθελα να κάτσετε κάπως στην άκρη για να στρώσουν τα τραπέζια και δεν θα αργήσουμε, όπως ξέρετε δεν θα αργήσουμε. Και τέλος της τελετής. Ευχαριστούμε πάρα πολύ όλους σας που παρευρίσκεστε σήμερα στο χωριό μας.
Δεν πήγαινε και έτσι, δεν πήγαινε και τραπεζίτης. Τώρα που μας έβγαλε, τελείωσε. Είπε ναι. Μας πήρες? Παρακαλούμε να μην κάθεστε στα τραπέζια. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Καθίστε λίγο στην άκρη να σερβίρουν. Έτσι όπως είμαστε δεν πρόκειται να εξυπηρετηθεί κανείς. Σας παρακαλώ πάρα πολύ. Υπάρχουν θέσεις και φαγητό για όλους. Ευχαριστούμε. Στο σύλλογο όλα. Παρακαλώ κατεβείτε παρακαλώ κάτω, μην κάθεστε στο παρτόνι, κατεβείτε κάτω για να φτιάξουν τα τραπέζια. Κατεβείτε στην πλατεία. Τόσοι πέθανε και τη δράμα, αλλά είχε κόσμο στο χωριό, ήμασταν εμείς ο άντρας. Κοντινό θέλω κοντινό. Γιώργο! Δεν σου πω, ακούγεται και πολύ τώρα μέσα. Με γράφεις να κάνω. Τι να κάνει, το διορθώσου. Yeah.
ακούγεσαι. Και βάλε στο τραπέζι να τα βγάλεις αυτά. Τι πληρώνουμε. Πληρώνουμε 5.000 ευρώ. Ο Διδός χορεύει κάτι σχεδόν και την Σιγά καλέ. Σιγά το... Μπορεί αν του πει ότι εγώ θέλω αυτά τα τραγούδια. Και έχουν δείξει και τα βάζουν. Να, αυτό υπάρχει και βάζει. Δεν είναι... Και βάζει, όπως λέγαμε. Αλλιώς ο άλλος... Κοίτα, το βλέπεις. Το παιδί. Ναι, ναι. Τι μου λες, τη δεύτερη κασέτα είναι αυτή ή η πρώτη? Αυτούλα ο Μάτσος μιλάει.